Λοιπόν, τώρα το κόλπο που σας έδειξα. Λοιπόν, βάζουμε αυτή την καρτούλα εδώ πέρα. Βλέπετε, την έβαλα την καρτούλα. Ανοίγουμε το φως, ανοίγει. Και τώρα, μισό, να σας βάλω να βλέπετε. Τώρα που θα πάω να βγάλω την κάρτα, κράτα λίγο, μπαμπά, κράτα λίγο να δείξω. Και μένα βγάλω. Και σε να βγάλω, έλα. Έβγαλα την κάρτα, δείξτε το φως. Έδειξε το φως. Και τώρα ξαναδείξτε να την Και τώρα ξαναβάζουμε την κάρτα. Και ανοίγει το φως. Και ανοίγει το φως. Γεια σας τώρα. Άμα είναι η κάρτα εκεί, πιάνει ρεύμα. Άμα εκεί δεν είναι η κάρτα, δεν πιάνει ρεύμα. Δηλαδή, άμα βάζω την κάρτα, ρεύμα θα έχει. Άμα δεν βάζω την κάρτα, δεν θα έχει ρεύμα. Καταλάβατε? Λοιπόν, τώρα... Γεια!